Εδώ λοιπόν με τον Οριάννη ετοιμαζόμαστε. Εγώ για το γραφείο, αυτός για να συνεχίσει το ύπνο του. Όμως χρειάζομαι και εγώ την ενέργεια σαν παιδάκι που είμαι. Γι' αυτό λοιπόν χρησιμοποιώ το Mighty Fire για παιδιά. Και τι ακριβώς είναι αυτό? Είναι πολυβιταμινούχο συμπληρώμα διατροφής, το οποίο προστατεύει εμένα και τα παιδιά από το να μεγαλώνουμε σωστά, από το να έχουμε ενέργεια όλη μέρα, όπου να προστατευόμαστε από ιούς και βακτήρια και να έχουμε τις γονείς μας ηρέμους που θέλουν να πάρουν τα παιδιά συμπληρώματα, να μην τα κυνηγάνε για να τα πάρουν, αλλά να τα θέλουν τα ίδια. Οπότε, Mighty Fire για ενήλικους και παιδιά. Καλή σας μέρα.